Γεια σας και πάλι αγαπητοί φίλοι. Μετά από αρκετό καιρό έχουμε τη χαρά να τα ξαναλέμε και μέσα από αυτά τα βίντεο. Αυτή τη φορά θα θέλαμε να συνδυάσουμε κάποιες από αυτές τις παρουσιάσεις μας με τα αντίστοιχα άρθρα μας στο Οροπός History, ώστε να δίνουμε και μια προφορική προσέγγιση σε όσους ακροατές μας το επιθυμούν. Η αρχαία Οροπία ήταν η ιστορική περιοχή της βορειοανατολικής Αττικής, στα σύνορα με τη Βιωτία. Όπως μπορούμε να παρατηρήσουμε σε αυτούς τους δύο χάρτες, με την προσθήκη των Αφιθνών, ο σημερινός Δήμος Οροπού εκτείνεται σχεδόν στα ίδια όρια με την αρχαία Οροπία. Η καρδιά της αρχαίας Οροπίας βρισκόταν το περίφημο Αμφιάριο, η Αμφιαράιο, το μεγαλύτερο και σπουδαιότερο ιερό της αρχαίας Ελλάδας, αφιερωμένο στο μάντι και χθόνιο θεό Αμφιάραο. Στην Ιλιάδα του Ομήρου η περιοχή αναφέρεται ως Γραία, όνομα που ο Θουκυδίδης ταυτίζει με την Οροπία. Ωστόσο, δεν είναι ξεκάθαρο αν η ομηρική Γραία αφορούσε μόνο τον Μικηναϊκό Οροπό ή κάλυπτε μια πολύ ευρύτερη περιοχή, την Γραϊκή. Πάντως, άπικοι της Γραίας εγκαταστάθηκαν στην κάτω Ιταλία μαζί με Ευωείς και από αυτούς οι Ρωμαίοι ονόμασαν όλους τους Έλληνες Γκρέτσι. Το Γκρέτσι έγινε Γκρέκι και ελληνιστεί Γρεκή, μια ονομασία που επικράτησε στην Ελλάδα από τον 16ο αιώνα μέχρι σήμερα. Έτσι λοιπόν και η Γραία έγινε σιγά σιγά Γραέτσια, Γκρέτσια και Γκρίς. Σίγουρο είναι πως είτε μιλάμε για την προϊστορική Γραία είτε για το προκλασικό και κλασικό Οροπό, θα πρέπει να έχουμε υπόψη ότι δεν εννοούμε μία πόλη ενός μικρού ή μεγάλου οικισμού, αλλά για ένα σύνολο διάσπαρτων οικισμών, όπως μας δίνει εδώ μια φανταστική εικόνα η τεχνητή νοημοσύνη. Με ένα όμως κεντρικό συμπαγή μητροπολιτικό οικισμό, στον οποίο συγκεντρώνονταν οι διοικητικές εξουσίες, το εμπόριο, οι βιοτεχνίες και βέβαια ο περισσότερος πληθυσμός. Ο φυσικός όρμος του Οροπού λεγόταν Δελφίνιο και προς ανατολάς λεγόταν Ψαφής, στη σημερινή θέση Ρεβιθιά των Αγίων Αποστόλων. Ψαφής συναντάται στην ιστορία μετά τον 6ο π.Χ. αιώνα, σαν ανεξάρτητος δήμος Ψαφίδος, ο οποίος ιδρύθηκε από τους Αθηναίους και συγκροτήθηκε από την Εαντίδα Φυλή. Η ίδρυση του Δήμου Ψαφίδος από τους Αθηναίους, μετά την κατάληψη του Οροπού, ίσως έγινε με αντικειμενικό σκοπό να περιορίσει τις διεκδικήσεις των Θηβών στα όρια της Ψαφίδος. Φαίνεται πως οι συχνές και ενίοτε καταστρεπτικές πλημμύρες ανάγκασαν τους κατοίκους του Οροπού να εγκαταλείψουν οριστικά τον χώρο του προκλασικού οικισμού, το σημερινό χώρο της ανασκαφής, στις αρχές του 5ου αιώνα π.Χ. και να μετακινηθούν στη θέση της πόλης των κλασικών χρόνων, κοντά στις εκβολές του Δέλτα του Ασοπού, σε παράκτιο παιδινό μέρος. Στην περιοχή του προκλασικού οικισμού αναπτύχθηκε το δυτικό νεκροταφείο της νέας πόλης, ενώ η αρχαία Ακρόπολη εικάζεται ότι βρισκόταν στο λόφο Λομπέρδη, όπου σήμερα βρίσκεται το εκκλησάκι του προφήτη Ηλία. Δεν είναι γνωστό πότε ο Οροπός ξέφυγε από την Ερετριακή κυριαρχία και περιήλθε στην κατοχή της Αθήνας. Είναι πιθανόν αυτό να συνέβη το 506 π.Χ., μετά την νικηφόρα εκστρατεία των Αθηναίων εναντίον των Βιωτών ή μετά τους Περσικούς πολέμους. Οπότε η Ερέτρια, ανίσχυρη ακόμη από τις καταστροφές που είχε υποστεί, αναγκάστηκε να τον παραχωρήσει στην Αθήνα ή ίσως σε κάποια άλλη σύγκρουση. Ωστόσο, ακόμα και στην περίοδο της μεγάλης οικονομικής ακμής του, από τον 6ο δηλαδή στο 2ο π.Χ. αιώνα, που ήταν παράλληλη με την ακμή των κοντινών πόλεων, Αθήνας, Εύβοιας και Ερέτριας, δεν φαίνεται να συγκροτεί και να συντηρεί στρατό ικανό για την άμυνά του, δεδομένης της μεγάλης ισχύως των άλλων πόλεων. Χαρακτηριστικό της στρατιωτικής αδυναμίας του Οροπού είναι το γεγονός ότι γύρω στα 150 π.Χ. ζητά την προστασία του κοινού των Αχαιών εναντίον των Αθηναίων, υποσχόμενος 10 τάλαντα στον Λακεδαιμόνιο στρατηγό Μεναλκίδα. Συμπερασματικά λοιπόν, μπορούμε να πούμε ότι η αρχαία Οροπία υπήρξε μια σημαντική ιστορική περιοχή με στρατηγική θέση, με ένα σπουδαίο ιερό και με έντονη οικονομική ανάπτυξη. Σας ευχαριστώ θερμά και σήμερα για τη συμμετοχή σας και σας υπενθυμίζω
ότι μπορείτε είτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας πατώντας το αντίστοιχο κουμπί κάτω από το βίντεο, είτε να διαβάσετε ολόκληρο το κείμενο της παρουσίασης στο blog του Οροπός History, το οποίο τη διεύθυνση θα βρείτε στην περιγραφή επίσης κάτω από το βίντεο, είτε να κάνετε εγγραφή στις σελίδες του Οροπός History τόσο στο Facebook όσο και στο Instagram. Γεια σας και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.